Καλημέρα, τι κάνετε? Φτάσαμε σε αυτή τη μέρα. Ποια μέρα δεν θυμάμαι. Περνάνε οι μέρες, περνάνε. Και αυτό, περνάνε οι μέρες. Τελείω. Ήτανε συγκλονιστική αυτή η τοποθέτηση. Λοιπόν, σημερινό βίντεο δεν ξέρω τι θα βγει. Μπορεί να είναι πιο απογευματινό, δεν ξέρω. Αυτή τη στιγμή εγώ θέλω να κάτσω να διαβάσω, γιατί τα έχω αφήσει πίσω. Και θα το πούμε αργότερα. Γεια. Λοιπόν, έχουν περάσει κάποιες ώρες, βγήκαμε με το Ρικ, έχω φάει, συνεχίζω να είμαι στο κρεβάτι γιατί κάνει κρύο και είναι πιο φθηνό το υπόστρωμα, να είμαστε ειλικρινείς, άμα το έχετε ψάξει, υπόστρωμα, air condition, calorifer, υπόστρωμα είναι πιο φθηνό, ξεκάθαρα, και άμα είναι και καινούργιο όπως το δικό μας, κάθεσαι κρεβάτι, δεν καταλαβαίνω γιατί να μην κάτσεις. Μέσα σε αυτό το διάστημα εγώ διάβασα κιόλας, έκανα και το ένα μου τεστάκι. Είχα μια λάθος απάντηση, δεν πειράζει. Και έχω κι άλλο ένα, μου αρέσει τώρα πια τα μαλλιά μου γιατί είναι μαλακά και ωραία. Ναι, συγγνώμη γι' αυτό. Και έχω κι άλλο ένα μάθημα να κάνω, αλλά λίγο βαριά. Θα το κάνω σε λιγάκι γιατί μετά πρέπει να βρω και κάτι πιάτα. Αυτά. Και το βράδυ έχουμε βολτούλα. Τέλει βόλτα. Τέλος πάντων. Οπότε, επίσης, σήμερα όσο καθόμουν στο κενό μεταξύ διαβάσματος, φαγητού και όλων αυτών, έγινε το εξής. Ψάχνω να κάνω κάποια τατουάζάκια μικρά. Και τώρα παίρνω λίγο προσφορές βασικά, να σου πω την αλήθεια. Και θέλω να δούμε πώς θα πάει αυτό. Τώρα δεν ξέρω αν θα γίνει τώρα, αυτή τη χρονιά εδώ, ή την επόμενη, στις αρχές της επόμενης. Ανάλογα το κόστος φυσικά. Θα δούμε πώς θα πάει. Γιατί είναι διάφορα, είναι λίγο άσχετα μεταξύ τους, δεν έχει σημασία όμως. Αυτά. Συνεχίζω να πειράζω τα μαλλιά. Είναι πολύ μαλακά, μάλλον αυτά που βάλα τα λάδια για τα τέτοια ήταν πολύ δυνατά. Να παίρνετε παιδιά για τα μαλλιά σας, κοπέλες, γιατί δυναμώνει και κάνει δουλίτσα. Αυτά. Τα λέμε αργότερα. Καλησπέρα παιδιά. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε εδώ. Εμείς. Ευχαριστούμε τα παιδιά για την πρόσκληση. Ναι. Ελπίζω να περάσουμε όμορφα, να καλωρίσουμε, να χορέψουμε. Αυτό. Δεν βλέπω έτσι το χώρο, είναι πέρα από την κόσμο. Για ένα... Chestnuts roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase.
lost to you. I can tell you what Christmas is all about. Και μετά το πλύσιμο των δοντιών ήρθαμε, ξαπλώσαμε και θα δούμε ένα stand-up, αν τα καταφέρουμε, και εμείς θα τα πούμε αύριο. Καληνύχτα, γεια!